Γεια σας. Γεια σας. Πανήλθαμε για ακόμα μια συνέντευξη με έναν game developer. Αυτή τη φορά έχουμε κάτι διαφορετικό. Έναν game developer που φτιάχνει παιχνίδια για Amstrad. Το Σάκη. Καλησπέρα. Τον Amstrad Σάκη. Amstrad Σάκης, ναι. Amstrad Σάκη. Εγώ έχω πορεία. Τι είναι το Amstrad? Ναι. Ο Amstrad είναι ένας υπολογιστής του 1985 περίπου. Καταρχήν καλησπέρα, ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Να μην ξεχάσουμε και τα βασικά. Συγχαρητήρια για τη δουλειά που κάνετε μέχρι τώρα. Ευχαριστούμε. Amstrad. Ο Amstrad είναι ένας υπολογιστής του 85 περίπου. Εγώ ας πούμε έτυχε και τον είχα μικρό παιδί γύρω στα 12-11 θυμάμαι χρονών κάπου τον πήραμε. Διαφέρει από τις κονσόλες, είναι υπολογιστής που δεν με χρησιμοποιήθηκε κυρίως για παιχνίδια, αλλά έχει κάποιες δυνατότητες και μπορεί να κάνει και ό,τι τον προγραμματίσεις με αυτόν τον βασικό προγραμματισμό που επιτρέπεται. Αλλά μπορεί να έχει και άλλες χρήσεις, όχι απαραίτητα δηλαδή για παιχνίδια. Επίσης να σας πω ότι εντάξει, εγώ δεν είμαι ακριβώς, μπορεί να έχω φτιάξει κάποια παιχνίδια, αλλά δεν είμαι προγραμματιστής, δεν έχω καμία σχέση με το χώρο. Απλά είχα πειραματιστεί κάποια παιχνίδια να φτιάξω μικρός, είχα φτιάξει 1-2 και πριν γύρω στα 7-8 χρόνια ανακάλυψα ότι ξανά υπάρχει αυτό το να το βρούμε σε emulator και όλα αυτά και ξανασχολήθηκα και μπορώ να φτιάξω κάτι απλό που να προσφέρει μια κάποια διασκέδαση ας πούμε στον παίχτη και στον φαν αυτού του είδους του υπολογιστή. Εντάξει, όπως και να έχει, είναι παιχνίδια έστω και απλά. Ναι. Μερικές φορές αυτό είναι ό,τι χρειάζεται. Κάτι απλό. Γιατί το απλό γίνεται και πιο εθιστικό. Ναι. Ναι. Από ό,τι είδαμε, έχει στο site penalty, ένα που λέγεται Hard Chaser που έχει και 2 sequel, Barbuti, το Amstaboo. Δύο λόγια για το καθένα, κάπως έτσι και κάποιες πληροφορίες του πώς φτιάχτηκε. Καλό θα ήταν. Καταρχήν ο Amstrad είχε γλώσσα προγραμματισμού Basic από ό,τι θυμάμαι. Ναι, έχει τη Locomotive Basic 1-1. Εγώ δεν ξέρω να δουλεύω άλλη γλώσσα, γιατί υπάρχουν και άλλοι που το κάνουν σε κάποια engines και φτιάχνουν παιχνίδια, αλλά τα γνωστά παιχνίδια δεν ήταν σε Basic. Εγώ ξέρω ίσα ίσα την πιο απλή γλώσσα. Οπότε αυτό έχει ακόμα πιο πολλούς περιορισμούς. Ναι, το φαντάζομαι, αλλά θυμάμαι ότι όταν είχε βγει ο Amstrad αυτό είχε διαφημιστεί πάρα πολύ στο marketing. Ναι. Ότι ήταν ένας υπολογιστής που ερχόταν με μια γλώσσα προγραμματισμού, ώστε να μπορεί, δηλαδή το 80 ήταν the shit. Ήταν το marketing point, ότι έχουμε ένα home computer το οποίο μαθαίνεις και γράφεις κιόλας, γιατί έχετε μαζί με τη γλώσσα του. Κάτι αντίστοιχο έχει βγει και στην Ιαπωνία. Χρησιμοποιήθηκε σε κάποιες επιχειρήσεις, νομίζω, κάποια μικρά προγραμματάκια. Δηλαδή τότε ήταν κάτι το πολύ καλό. Ναι. Έλα, τι έγινε? Όχι τίποτα, ήθελα να δω μήπως μπορούμε να δούμε για τα παιχνίδια. Ναι, μπορείς να μας πεις για το καθένα. Ποιο ήταν το πρώτο? Ωραία. Το πρώτο το οποίο είχα φτιάξει μικρός ήταν το πολύ πιο απλό, το κορώνα γράμματα. Δηλαδή έχεις ένα ποσό 10.000 και παίζεις διπλό με τον άλλον και έρχεται κορώνα γράμματα και αντιστοίχω κερδίζεις ή χάνεις. Τώρα να σας πω ότι όταν ήμουν μικρός, που έχει λίγο πλάκα αυτό, είχα βάλει και μια επιλογή ώστε με το joystick, αν το βάλεις στα δεξιά κρυμμένο από κάτω, να σου βγάζει γράμματα. Είχα βάλει αυτό. Για να κλέβει, οκ. Είναι πολύ απλό το συγκεκριμένο. Μετά είχα φτιάξει αυτό με τα πεναλτάκια, το οποίο γιατί το είχα φτιάξει τότε και αυτό μικρός? Γιατί υπήρχε ένα γνωστό παιχνίδι για τον Amstrad, το Match Day 2, το οποίο ήταν από τα πολύ γνωστά. Αυτό λοιπόν είχε ένα κακό, ότι όταν τέλειωνε ο αγώνας ήταν ισοπαλία, δεν είχε επιλογή πέναλτι. Ξανά παίζει το μάτς από την αρχή. Κάπως είχε ένα κενό και σκέφτηκα μπορώ να φτιάξω κάτι ας πούμε για να γίνεται το πρόβλημα όταν παίζεις με ένα φίλο σου και έρχεται ισοπαλία. Και το είχα φτιάξει και αυτό τότε. Μετά θυμάμαι ότι χάλασε ο ημάντας τότε του Amstrad που χαλάει συχνά. Αχρηστεύτηκε ο υπολογιστής, πήγε σε μια αποθήκη και μετά από 20 περίπου χρόνια ας πούμε προσπάθησα να θυμηθώ πώς τα είχα φτιάξει. Μπήκα σε φόρουμς, έμαθα λίγο πράγματα, με βοήθησε και ο κόσμος λίγο εκεί και το φτιάξαμε αυτό με τα πεναλτάκια. Είναι αρκετά απλό. Πέφτει ο τερματοφύλακας δεξιά-αριστερά ή στο κέντρο και παίζεται και με το κομπιούτερ ή με ένα φίλο σου. Αυτό. Μετά πήγαμε στο ένα απλό και αυτό που είναι στην ουσία quiz ερωτήσεων με πρωτεύουσες. Το Capital Quiz, ναι.
Έχει μέσα γύρω στις 100 ερωτήσεις πρωτεύουσες και παίζεις είτε διπλό είτε μονό γι' αυτό με ένα φίλο σου. Προσπάθησα να βάλω λίγο κάποιο φαν στοιχείο, οπότε ανά 5 ερωτήσεις είναι διπλό ποντάρισμα και κάθε ερώτηση έχει ένα 10% να είναι τριπλό ποντάρισμα, για να μην είναι τόσο ανιαρό, ας πούμε. Score system, μου αρέσει. Ναι, δώσει κάτι. Μετά από αυτό βγάλαμε το reverse edition που είχα γράψει, δηλαδή ότι δεν σου λέει τη χώρα να βρεις την πρωτεύουσα, σου λέει την πρωτεύουσα να βρεις τη χώρα. Okay. Κάποια φορά δεν σου έρχεται τόσο αυτόματα όταν είναι ανάποδο, όντως. Μετά νομίζω φτιάξαμε το μπαρμπούτι που είναι και αυτό το κλασικό παιχνίδι ζάρια. Παίζει όλος ο κόσμος, απλά επειδή δεν ήθελα τόσο να το κάνω να προάγει, ας πούμε, το τζόγο, έβαλα και κάποια έξτρα στοιχεία, δηλαδή ότι έχεις μια επιλογή αν σου τελειώνουν τα λεφτά κάποια στιγμή, να πάρεις δάνειο από την τράπεζα και να πάρεις ή να πουλήσεις το ρολόι της γυναίκας σου. Βγάζοντας τρία πράγματα, το αν κερδίσεις ή όχι το παιχνίδι, το αν πήρες δάνειο ή το αν πουλήσεις το ρολόι της γυναίκας σου, υπάρχουν 8 διαφορετικά endings που σου λέει τι απόγειες στο τέλος. Δηλαδή... Τέλειο! Ναι. Τέλειο! Είναι αυτό. Θα πάθεις δηλαδή, ποτέ δεν παθαίνεις βέβαια κάτι πολύ καλό για να μην προάγει τον τζόγο, αλλά παθαίνεις κάτι πιο κακό ή κάτι κακό στο τέλος. Αυτό είναι το μπαρμπούτι. Βάλαμε, επίσης μετά κάναμε το στρούπι, νομίζω, το οποίο υπάρχει νομίζω και σε κινητά αυτό το παιχνίδι. Είναι αυτό που σε καλεί να διαβάσεις, ας πούμε, σου δείχνει μία λέξη και σου λέει να πεις τι χρώμα είναι. Αλλά η λέξη γράφει πράσινο ενώ είναι κόκκινη. Είναι αυτό. Αυτό είναι σαν αυτά τα περίεργα τεστ νοημοσύνης, ξέρω εγώ, και παρατηρητικότητας. Σωστά. Και μετά το ίδιο το κάνω και με σχήματα, δηλαδή να είναι ένα τρίγωνο για να γράφει μέσα τετράγωνο, και το τρίτο επίπεδο είναι το συνδυαστικό, και χρώμα και σχήμα. Να το βλέπω. Ναι. Είναι πολύ απλό, μου έχουν πει ότι είναι αρκετά εθιστικό, όντως, αυτό μου έχουν πει. Ναι, δεν υπάρχουν και εφαρμογές κινητά που το κάνουν αυτό. Ναι. Γενικά είναι εθιστικό αυτό, όντως. Το κινήθηκε. Ναι. Και προσπάθησα εκεί να βάλω και επίπεδα δυσκολίας, γιατί δεν είναι το ίδιος ο χρόνος αντίδρασης του καθενός. Οπότε έχει να διαλέξεις, ας πούμε, πόσο χρόνο αντίδρασης έχεις. Γιατί προφανώς είναι μικρός. Είναι 3 δευτερόλεπτα, 4-5, κάπου εκεί. Γιατί δεν μπορώ να δώσουμε 10 δευτερόλεπτα για να απαντήσεις. Θα το σκεφτεί. Πρέπει να σε πιέζει ο χρόνος σε αυτό. Μετά φτιάχνει το Hard Chaser, είναι πιο πολύ, εντάξει, είναι σαν demo το πρώτο. Είναι μια προσπάθεια μου, επειδή όπως σας είπα δεν έχω ιδιαίτερα μεγάλες προγραμματικές γνώσεις, φτιάξω κίνηση. Δηλαδή να φτιάξω κάτι να κινείται. Όπως είχατε δει, τα άλλα είναι πιο πολύ σαν quiz, σαν ερωτήσεις, τέτοια πράγματα. Οπότε το ένα είναι σαν demo που απλά έχω πετύχει τα ανθρωπάκια να βελτιώνουν την νοημοσύνη τους όσο περνάνε τα levels. Δεν έχει πίστες ουσιαστικά. Το 2 έχει κάποιες πίστες, το 3 νομίζω είναι το πιο advanced ουσιαστικά, μπορείς να πεις ότι είναι παιχνίδι. Ναι, είναι το κοιτάμε τώρα στην οθόνη μας εμείς εδώ. Όντως, έχει πίστες πολλές διαφορετικές από ό,τι βλέπω, πράσινο, κίτρινο, κόκκινα. Ναι, στο τέλος η κίτρινη τύχη να μην περνιούνται, ενώ η πράσινη τύχη να περνιούνται από τα ανθρωπάκια που μπορούν να περάσουν, αλλά εσύ όχι, οπότε δημιουργείται ένα κενό στην εικόνα. Και εσύ μετά νομίζεις ότι δεν είναι τείχος, αλλά είναι. Οκ. Οπότε πρέπει να θυμάσαι πού υπήρχε ο τείχος. Έχει κάποια έξτρα πραγματάκια αυτό. Και είναι ουσιαστικά και η βάση για τα bonus που έχουμε βγάλει στα τελευταία παιχνίδια. Τι άλλο έχουμε φτιάξει, το ταμπού που είπες. Αυτό, εντάξει, μου έστειλε ένας φίλος κάποια στιγμή ότι θα μπορούσε να βγει κάποιο ταμπού. Οπότε σκέφτηκα ότι δεν είναι δύσκολο. Απλά, εντάξει, δεν έχει πάρα πολλές ερωτήσεις. Αν θέλει όμως κάποιος, μπορεί εύκολα, δηλαδή και χωρίς πάρα πολλές προγραμματιστικές γνώσεις, να αλλάξει τις λέξεις. Αν πάει δηλαδή στο σημείο του κώδικα που απλά αλλάζει τις λέξεις, είναι εύκολο. Γιατί, εντάξει, έβαλα και εγώ γύρω στις 110 ερωτήσεις, τις οποίες σκέφτηκα μόνος μου. Θεώρησα ότι, εντάξει, είναι εντάξει για μια-δυο παρτίδες, δεν έχω το χρόνο δηλαδή να βγάλω 1000 ερωτήσεις. Είναι κάπως κουραστικό, ας πούμε. Ουσιαστικά αυτά περισσότερο. Και έχω φτιάξει και ένα που δεν είναι παιχνίδι, είναι πιο πολύ πρόγραμμα για αεροπλάνα, επειδή δούλευα στο αεροδρόμιο και ήθελα να φτιάξω κάτι σχετικό.
Είναι ένα πρόγραμμα που με μια προσέγγιση βέβαια υπολογίζει το αν είναι εντάξει το αεροπλάνο ασφαλές για να φύγει ή όχι με βάση τα όρια βάρους και ισορροπίας. Αυτό τώρα είναι δύσκολο να το εξηγήσουμε γρήγορα. Όχι, έχει να κάνει με το engineering. Ας μείνουμε στα παιχνίδια. Βλέπουμε ότι έχει και κάποια text adventure επίσης. Ναι, τα οποία ήταν δημοφιλή στο Amstrad. Ναι. Ροντόλφο Σκαϊλαριάντε 2. Ναι, το καινούριο μας είναι αυτό. Ναι, το είδα που το... Το πρώτο που φτιάξαμε, αυτό ήταν περισσότερο μια προσπάθεια ότι δεν είχα ιδέες για να φτιάξω κάτι σε Basic και ενώ δεν είμαι ιδιαίτερα fan το Text Adventures, δηλαδή δεν είχα παίξει ποτέ πολύ, αποφάσισα ότι μπορούμε να φτιάξουμε κάτι ως προς αυτό. Το Boodroom ήταν το πρώτο που εντάξει, έχει μια κλασική μικρή ιστορία. Μετά το Art War, μετά το Battle of Leningrad και μετά το Rodolfo το 1 και το 2. Και αυτά είναι όλα text adventure. Ναι, όχι με την ακριβή έννοια του text. Δηλαδή στα πρώτα text πατούσες ας πούμε search, examine, έγραφες την ενέργεια. Έγραφες ρήματα, ναι. Εμένα για να το κάνω λίγο πιο προσιτό στον απλό κόσμο, γιατί είναι λιγότεροι αυτοί που παίζουν ας πούμε αυτού του είδους, το έχω βάλει με επιλογές. Δηλαδή διαλέγεις 1 έως 5. Μπορεί να το παίξει ο καθένας. Ενώ τα προηγούμενα που έπρεπε να γράψεις search, examine, move north ήταν πιο δύσκολα για να τα παίξουν. Αυτό είναι το καινούριο βασικά text adventure. Υπάρχει σε κινητά και είναι πολύ δημοφιλές. Ακριβώς όπως το έχεις κάνει εσύ εδώ. Ναι, δεν το ήξερα. Όχι, ευχαριστώ για τον κύριο. Ναι. Πιο εύκολο να το παίξει ο χρήστης. Αυτό ακριβώς. Στο παλιό στυλ έπρεπε να διαβάζεις manual πώς θα γράψω το πάω βόρεια. Ναι, μετά ποια ρήματα δέχεται, ποια δεν δέχεται. Ναι, απλά τώρα είναι αυτό το ότι επειδή αυτό σαν text adventuring με τις επιλογές είναι το καινούριο text adventuring που υπάρχει. Που έχει γίνει πολύ δημοφιλές κυρίως για fantasy. Ναι. Αλλά βλέπω πολλές προοπτικές και στο συγκεκριμένο. Εντάξει, είναι βέβαια για Amstrad που Amstrad χρησιμοποιούν πολύ λίγοι πια. Είτε σε emulation, είτε σε... Είναι πολύ ιδιαίτερη επιλογή για το Amstrad τώρα, που αυτή την εποχή, να φτιαχτεί κάτι για Amstrad. Φαντάζομαι ήθελες να ξαναεπισκεφθείς τα παιδικά σου χρόνια, λογικά. Νομίζω ότι με βάση τα φόρουμ που μπαίνουμε, ας πούμε, στο CPC Wiki κυρίως, υπάρχει ένα κοινό, μπορεί να μην είναι τεράστιο, αλλά είναι σταθερό. Ίσως όχι τόσο πολύ στην Ελλάδα. Στην Ελλάδα υπάρχει ένα κοινό, αλλά δεν είναι τόσο πολύ. Ας πούμε, έχω προσέξει ότι τα text adventure αρέσουν πάρα πολύ στους Ισπανούς και τους Γάλλους. Οπότε γι' αυτό και κάνουμε και προσπάθεια να μεταφράζουμε και τα παιχνίδια. Γιατί όντως οι Ισπανοί και οι Γάλλοι δεν θα μπορούσαν τόσο εύκολα να το παίξουν στα αγγλικά. Και είναι ένα κοινό που το προτιμάει τα text adventure, οι Ισπανοί και οι Γάλλοι. Αυτό βέβαια δημιουργεί περισσότερο κόπο να μεταφράσεις, να τεστάρεις. Έχει δηλαδή αρκετά περισσότερο κόπο. Αλλά ευτυχώς τα πρώτα παιχνίδια τα έκανα μόνος μου. Τα text adventure συμμετέχουν κι άλλοι. Γιατί δεν θα ναι, γιατί αυτό σε ρώταγα τώρα, γιατί μιλάς στο πρώτο πληθυντικό. Και με ρωτιόμουν πώς είστε. Πώς είμαστε. Λοιπόν, είναι ο Μάνος που φτιάχνει τη μουσική, που είναι πολύ απαραίτητη για τα text adventure. Δηλαδή, χωρίς μουσική δεν νομίζω ότι μπορεί να πει και πολλά. Βέβαια, τρώει πολύ μνημή, αλλά δεν μπορείς χωρίς αυτή. Μετά είναι ο Μπρουντίζ, που είναι ένα παιδί από Ισπανία που φτιάχνει τις εικόνες. Εικόνες είχα φτιάξει εγώ στα πρώτα 1-2. Μπορώ να φτιάξω κάποιες σχετικά ok. Αλλά όντως αυτός τις κάνει καταπληκτικές. Για να σας δώσω να καταλάβετε λίγο τη δυσκολία κάποιες φορές, η εικόνα που βλέπετε εσείς και που έχει από κάτω τις επιλογές, η περιορισμός ας πούμε του Amstrad είναι ότι μπορεί να έχει 4 χρώματα μόνο. Δηλαδή, δεδομένου ότι το χρώμα είναι το μαύρο, περισσεύουν άλλα 3. Είναι πάρα πολύ δύσκολο να βγει η εικόνα με 3 χρώματα. Δεν έχουμε άπειρα, έχουμε συγκεκριμένα, είναι λίγα. Οπότε θέλει αρκετή δουλειά. Εντάξει, τα βάζεις σε έναν converter μεν και σου βγαίνει, αλλά το αποτέλεσμα του converter στις 9 στις 10 φωτογραφίες είναι χάλια. Οπότε, ναι. Είναι μόνο ένα 10% της δουλειάς. Ναι. Δεν πρέπει να έχεις πάρα πολλές για να κάνεις δοκιμές, είτε να την πειράξεις λίγο πριν τη βάλεις, γνωρίζοντας όμως το τι θα πειράξεις. Τους περιορισμούς, ναι, πρέπει να ξέρεις πώς να μειώσει τα χρώματα σωστά σε κάποιο Photoshop, ας πούμε, κάτι τέτοιο, ώστε μετά να την πάρει ο converter και να βγάλει ένα σωστό αποτέλεσμα. Ναι, όντως ακούγεται. Θέλει γνώση σίγουρα. Θέλει γνώση ή θέλει πολλή δουλειά, ένα από τα δύο. Και τα δύο. Όχι, αν έχεις πολλή γνώση γίνεται πιο γρήγορα. Αλλά πρέπει να έχεις πολύ καλή γνώση. Ναι, σωστό. Να το έχεις κάνει αρκετές φορές τέλος πάντων. Ναι.
Οπότε... Συγγνώμη, σε αυτό που με ρωτήσατε πριν για το ποιοι είναι στην ομάδα, γι' αυτό ήθελα να τελειώσω. Νόμιζα τελειώσαμε, ναι. Συγγνώμη. Είναι και οι μεταφραστές, η Ισπανία ας πούμε είναι ο Μιγγέλ Σκάι και στη Γαλλία τώρα τα τελευταία ο Σιρίλ. Και ο Animal Grip που τεστάρει τα παιχνίδια. Κάνει ένα μικρό testing ας πούμε. Οπότε εντάξει, χωρίς μουσική και χωρίς το upgrade των εικόνων και χωρίς τους μεταφραστές δεν θα μπορούσε να βγει κάτι, θα βγει πολύ πιο περίεργο. Ξεκάθαρα. Οπότε, όπως το καταλαβαίνω, εσύ ξεκίνησες να ξαναπιάσεις το πάθος που είχες στα παιδικά σου χρόνια. Σωστά. Και ξαφνικά βγήκες να έχεις μια μικρή ομάδα γύρω σου που φτιάχνετε ωραία πράγματα για Άμστερνταμ. Ναι. Σωστά. Ουσιαστικά είναι τα πιο πολλά από αυτά τα παιδιά δεν τα έχω δει ποτέ. Αν εξαιρέσουμε το Μάνο που φτιάχνει τη μουσική που ενώ τον γνώρισα σε ένα παγκόσμιο φόρουμ μένει 5 χιλιόμετρα λίγο μακριά από μένα και είμαστε στο Ηράκλειο, να το πούμε και αυτό. Δεν είστε Κρήτη. Ναι, είμαστε Ηράκλειο Κρήτη. Αλλά είναι αυτό το πώς είμαστε κοντά αλλά δεν γνωριζόμαστε. Είναι ουσιαστικά παιδιά που προσφέρθηκαν, δηλαδή κάποια φορά που είτε από μόνοι τους κάποιοι μεταφραστές μου είπαν να μεταφράσουν το παιχνίδι στα γαλλικά από μόνοι τους, είτε κάποιος που μπορεί να έψαξα εγώ, ας πούμε ο Μπρουντής που φτιάχνει τις εικόνες, του άρεσε και έβλεπα στο φόρουμ και έπαιρνε εικόνες παιχνιδιών, το loading screen που λέμε, παλιών, και έλεγε πώς θα μπορούσαν να τις είχαν φτιάξει καλύτερα. Οπότε, αφού είδα ότι του αρέσει, έκανα μια ερώτηση, μου λέει ναι, βεβαίως πάμε. Εννοείται ότι εμείς στα ρετρό δεν έχουμε οικονομικά, είναι όλα, όλοι βοηθάνε τσάμπα, ούτε έχουμε έσοδα, ούτε έχουμε έξοδα. Είναι και καλά ένα χόμπι, όσο θέλει ο καθένας κάνει. Αλλά είναι όμορφο αυτό που φτιάχνεται στο τέλος. Ναι, ξεκάθαρα. Ειδικά τα adventure, τα είδαμε εδώ, οι εικόνες είναι. Στα adventure είναι πολύ ωραία. Φτιαγμένες. Ναι, ειδικά στα τελευταία που έχει κάνει ο Μπρουντής, δηλαδή το πώς βγαίνει με 4 χρώματα πραγματικά. Είναι δύσκολο. Και εγώ κάνω τις εικόνες σε Basic που είναι χωρίς converter, αυτό που βλέπετε και σχεδιάζεται σιγά σιγά ας πούμε, που το οποίο και αυτό θέλει αρκετή δουλειά, αλλά είναι το κομμάτι που μου αρέσει πάρα πολύ, αλήθεια είναι. Ας πούμε αν δείτε ένα αεροπλανάκι, το Amstrader στο Artwar ή το Tank στο Battle of Leningrad, είναι σχεδιασμένα έτσι. Για να καταλάβετε πώς σχεδιάζεται. Λέει στον Amstrad, θα το πούμε λίγο αν θέλετε γιατί έχει λίγο την πλάκα του, ο Amstrad χωρίζεται σε 640 πίξελ οριζόντια και 400 κάθετα. Που λες λοιπόν, πήγαινε στο σημείο με τις συντεταγμένες 100-100 ας πούμε και 100-200 και ένωσε και τράβα μία γραμμή. Vector, ναι. Οπότε έτσι φτιάχνεται, λίγο γραμμή-γραμμή, δοκιμάζουμε λίγο πιο πάνω, λίγο πιο δεξιά, λίγο πιο αριστερά. Πολύ δύσκολα βγαίνει η καμπύλη γιατί ουσιαστικά είναι μικρούλες ευθείες που δίνουν σε εσάς την εντύπωση της καμπύλης. Αν εξαιρέσουμε δηλαδή τους κύκλους που φτιάχνονται αλλιώς, οι καμπύλες του αεροπλάνου είναι μικρές ευθείες που νομίζουν ότι είναι καμπύλη, αλλά είναι μικρούλες ευθείες ουσιαστικά. Raffinate pixelated art. Ναι. Είναι πολύ ενδιαφέρον. Να ρωτήσω. Αυτά τώρα είναι όλα σε Άμστερνταμ, οκ. Τα adventure, ειδικά όπως είπα, έχουν γίνει δημοφιλή και τώρα. Τα text adventure, ακριβώς με αυτή τη μορφή. Καλά, όχι με 4 χρώματα, αλλά ναι. Ναι, σωστά, έχεις δίκιο, είναι ασπρόμαυρα. Ή έχουν ένα illustration, ας πούμε, σκέτο. Λοιπόν, αυτά συνήθως δίνονται και στα Android και τα iOS. Θα σκεφτόσουν να κάνεις ένα τέτοιο conversion? Κοίταξε να δεις, εγώ γενικώς αρνητικός δεν είμαι σε αυτό. Απλά είμαι αρκετά λίγο άσχετος με την έννοια ότι σκεφτείτε ότι εγώ δεν έχω smartphone, δεν έχω ακόμα το παλιό κινητό. Είσαι ρέτρο εντελώς. Ρέτρο. Τέλειο. Ρέτρο tech. Καταλαβαίνεις ότι είναι πολύ δύσκολο να το κάνω εγώ. Με αυτή την έννοια. Αν κάποιος μου πει ότι ξέρεις θέλεις να το κάνουμε, ας πούμε, αν θέλει να το κάνει. Δεν έχω πρόβλημα, αλλά με την προϋπόθεση προφανώς να δίνεται free, δηλαδή αυτό το θέλουμε. Τώρα, τα φτιάξατε αυτά. Η ανταπόκριση πώς είναι, ξέρω εγώ, φαντάζομαι θα τα ανεβάσει σχετικά φόρουμ, λογικά, για να τα δει ο κόσμος. Στο Facebook groups ίσως και τα λοιπά. Ποια είναι η ανταπόκριση του κόσμου στα που έχετε φτιάξει? Είσαι ευχαριστημένος? Κοίτα, ναι, νομίζω πως ναι, σχετικά. Δηλαδή,
Ξέρω ότι το κοινό είναι λίγο περιορισμένο, αλλά ειδικά έτσι όπως προσπαθούμε να το κάνουμε λίγο όχι μόνο στην Ελλάδα, αλλά και σε άλλες γλώσσες, έτσι μεγαλώνει αρκετά το κοινό, ας πούμε. Νομίζω ότι εντάξει, είμαστε ευχαριστημένοι. Δεν έχουμε βέβαια, να σας πω την αλήθεια, και εντελώς πλήρη εικόνα, με την έννοια του ότι επειδή το site μου είναι ένα free site, οπότε δεν έχει ακριβώς δυνατότητες. Αν είδατε τα downloads είναι σε ένα Google Drive, δηλαδή εγώ δεν έχω καν εικόνα των downloads. Οπότε δεν μπορώ να έχω ιδιαίτερη εικόνα. Ας πούμε, το δεύτερο site που είναι σε επισκεψιμότητα για τον Amstrad ουσιαστικά, που έχει ένα δείκτη και βλέπω τα downloads, ή έχω δει, ας πούμε, ότι το Rodolfo το ένα έχει περίπου 100 downloads σε κάθε γλώσσα. Αν υπολογίσουμε ότι αυτό είναι το δεύτερο site σε επισκεψιμότητα και ότι οι περισσότεροι μπορεί να το κατεβάζουν για το δικό μου, δεν ξέρω πόσοι είναι. Εγώ πάντως είμαστε σχετικά ευχαριστημένοι, γιατί υπάρχει κάποιος κόσμος που μας στέλνει, μας κάνει κάποια σχόλια και όλα αυτά. Και εντάξει, σε τελική ανάλυση το κάνουμε όχι τόσο. Προφανώς κάποιος όταν φτιάχνει ένα παιχνίδι θέλει να το παίξει ο κόσμος. Αλλά το κάνουμε γιατί μας αρέσει. Δεν το κάνουμε με κάποιον απότερο στόχο, κέρδος ή το ένα ή το άλλο. Δηλαδή, εμείς η επιλογή μας είναι ή το φτιάχνουμε και υπάρχει όπως είναι, ή δεν το φτιάχνουμε καθόλου. Το να μην το φτιάξουμε καθόλου, γιατί να μην υπάρχει, με αυτή την έννοια. Και σίγουρα βέβαια, ό,τι κριτική θέλουν να μας κάνουν, εννοείται, για να βελτιώσουμε κι εμείς το τι φτιάχνουμε. Nice. Τις περισσότερες ερωτήσεις δεν μπορούμε να τις κάνουμε, που κάνουμε συνήθως από τη στιγμή που δεν έχουν εταιρείες κτλ. Εντάξει, αν εννοείς το οικονομικό, περισσότερο και αυτό, είναι ότι εγώ είχα από την αρχή έναν σκοπό ότι δεν ήθελα να έχει καθόλου κόστος αυτό. Με την έννοια του ότι αυτό μπορεί να με επηρέαζε και σε θέματα μετά, ότι θα και μικρό να ήταν το κόστος, ας πούμε, για ένα site που να ήταν πιο ολοκληρωμένο, να μετρούσε τα downloads και αυτά. Μετά με επηρέαζε στο ότι θα έμπαινα και εγώ στην λογική των εσόδων-εξόδων, ότι πρέπει να βγάλει τα έξοδά του, άρα και κάπως δεν θα μου άρεσε αυτό. Οπότε έχουμε πει ότι το κάνουμε για μας και δίνουμε τον ελεύθερο χρόνο μας ουσιαστικά. Ούτε θα μ' άρεσε να βάλω ξέρω εγώ, έστω 1-3 ευρώ για ένα παιχνίδι. Όχι. Είναι, αν θέλει κάποιος να κάνει τον έχει κάνει, αλλά δεν θέλουμε, νομίζω, κανείς, ούτε εγώ ούτε τα υπόλοιπα παιδιά πιστεύω θα θέλανε να βάλουμε κάποιο είδους οικονομικό κίνητρο. Είναι σαν χόμπι και γι' αυτό και είναι ωραίο. Δηλαδή μετράει πολύ, πιστεύω, αυτό στο πώς το βλέπουμε ψυχολογικά ή φιλοσοφικά. Οκ, τώρα να ρωτήσω κάτι άλλο για τη δημιουργία. Καλά, όχι προφανώς όχι τα απλά, το barboot και αυτά, αλλά τα text adventure. Ναι. Πώς έρχεται η ιδέα, ας πούμε, και για τη συγγραφή, για την υπόθεση, για όλα αυτά, πώς το δημιουργείς? Να το κάνω εγώ λίγο με διαφορετική περίπτωση. Τι σκεφτόσουν? Σωστό, όχι, είναι πολύ ωραία ερώτηση αυτή, όντως. Καταρχήν, να σας πω ότι κάθε παιχνίδι που φτιάχνω νιώθω ότι είναι το τελευταίο. Αλλά εκτός από αυτό, μετά έρχεται μια ιδέα. Αλλά ας πούμε λίγο συγκεκριμένα στο text adventure. Υπάρχει ίσως μια πολύ γενική ιδέα, δηλαδή στο ότι ο Ροντόλφο θα ήταν αρχαιολόγος. Αυτό το είχα σκεφτεί γιατί αρέσει και ο Ινδιάνα Τζόνς, μου αρέσει και εμένα η όλη φάση. Λες, είναι ένα ωραίο, ας πούμε, concept για να το φτιάξεις. Μετά, έχω προσέξει, γιατί πολλές φορές και εγώ ουσιαστικά φτιάχνω το story. Μπορεί να ρωτήσω κανένα γνωστό, μήπως μου πει καμιά ιδέα και όλα αυτά, αλλά ουσιαστικά εγώ το φτιάχνω το story. Και αυτό είναι και ίσως σαν advice, ας πούμε, για όσους κάνουν κάτι αντίστοιχο. Αν κάθεσαι με τις ώρες να σκεφτείς, να σου έρθει η ιδέα, δεν θα σου έρθει ποτέ σχεδόν. Αυτό που πρέπει να κάνεις είναι να διαβάζεις. Δηλαδή να διαβάζεις και όχι μόνο πράγματα άμεσα εντελώς, αλλά και σχετικά. Δηλαδή, δεν είναι εύκολο να σου έρθει ένας γρίφος, ένα κουίζι, μια ωραία ιδέα, απλά αν τη σκέφτεσαι. Βάζεις, ας πούμε, π.χ. για τον Ροντόλφο, αρχαιολογικά site του κόσμου. Και διαβάζεις για τα αρχαιολογικά site όλου του κόσμου. Μαθαίνεις και πράγματα, σου αρέσουν, μαθαίνεις κάποιες ιστορίες και αφού διαβάσεις αρκετά, τότε θα σου έρθει η ιδέα του να εντάξεις κάτι που διάβασες για αυτό το αρχαιολογικό μέρος και να το κάνεις μέρος του story. Έχει γίνει έρευνα δηλαδή, καλό. Δεν είναι τόσο σοβαρή έρευνα, αλλά είναι ένα διάβασμα, αλλά είναι και ωραίο γιατί μαθαίνεις και εσύ πράγματα και νομίζω ότι βγαίνουν καλύτερα. Δηλαδή, διαβάζεις κάτι για ένα αρχαιολογικό μέρος. Σ' αρέσει να το βάλεις στο story. Διαβάζεις λίγο την ιστορία του, τι έχει γίνει, αν υπάρχει κάποιος γριφός. Και σιγά σιγά, αν δεν περιμένεις, εκεί είναι πιο εύκολο το διέξοδο.
Οπότε το πρώτο στάδιο είναι αυτό, ότι ξεκινάμε σιγά σιγά να συλλάβουμε τους αρχαιολογικούς χώρους, ας πούμε. Το επόμενο στάδιο είναι τι εικόνες έχουμε για τους αρχαιολογικούς χώρους. Είναι κάποια καλή σε converted, γιατί ξέρεις, αν κάποιο αρχαιολογικό χώρο τον έχουμε κάνει μέρος του story και δεν μπορούμε να βγάλουμε μια normal εικόνα και βγαίνουν όλες χάλια, θα πρέπει να το βγάλουμε από το story. Κάνει χάλια μετά, γιατί είναι δύσκολο να αφαιρέσεις στο τέλος ένα μέρος του story γιατί δεν βρίσκεις τη σωστή εικόνα. Οπότε καλό είναι να είμαστε λίγο σίγουροι. Μετά φτάνουμε στο σημείο που κάπως δένεις λίγο την ιστορία από εδώ αφού έχει πει κάποια πατήματα σιγά σιγά. Και το καλύτερο σημείο για μένα είναι ότι όταν σε όλα τα παιχνίδια το έχω βιώσει κάπως αυτό, όταν έχεις φτιάξει ένα βασικό μέρος του story, έχεις λίγο μνήμη έξτρα, να σου περισσεύει. Και να σκέφτεσαι, δεν θα άγχος πια, γιατί έχεις φτιάξει το παιχνίδι ουσιαστικά το σκελετό και δεν έχεις πια άγχος ότι δεν θα βγει κάτι και βάζεις τα έξτρα. Να βάλω εκεί η δημιουργικότητα έχω προσέξει ότι είναι πολύ καλύτερη. Όταν έχεις φτιάξει το σκελετό και σου έχει φύγει το άγχος ότι δεν έχω παιχνίδι και νιώθεις ότι έχω παιχνίδι, αλλά περισσεύουν και 3-4 KB ας πούμε μνήμης, εκεί σου έρχονται πολύ πιο εύκολα οι ιδέες και μπορείς να βάλεις πραγματάκια να το κάνεις πιο δημιουργικό. Kilobyte. Ξεκινάω εγώ και κάνω την ελληνική version πρώτα, γιατί σε αυτή μπορώ να γράφω πιο εύκολα. Τα αγγλικά δεν τα έχω τόσο πολύ, οπότε προτιμώ να βγαίνει να μην με ζορίζει στα ελληνικά. Και μετά είναι εντάξει, το στέλνω στο Μάνο, ξεκινά να φτιάχνει μια μουσική με αυτό το θέμα ας πούμε. Έχω βάλει εικόνες δικές μου πάντα που να είναι κάπως αποδεκτές πριν το στείλω στον Ισπανό φίλο τον Μπρουντής, γιατί πρώτον μπορεί και αυτός να μην μπορεί, που πάντα μπορεί ευτυχώς, αλλά τέλος πάντων να έχει και μια εικόνα του τι ακριβώς θέλω. Και αφού γίνουν όλα αυτά, μετά βγάζουμε το αγγλικό, το οποίο είναι η βάση για τη μετάφραση στα γαλλικά και στα ισπανικά. Γιατί δυστυχώς εμένα με βολεύει πιο πολύ το ελληνικό, αλλά δεν μπορώ να στείλω το ελληνικό να το μεταφράσω. Δεν καταλαβαίνετε. Δεν πρέπει να είναι από αγγλικά, ναι, βέβαια. Οπότε το αγγλικό είναι αυτό. Αφού λοιπόν ολοκληρωθεί αυτό, μετά είναι η διαδικασία που πραγματικά αυτή δεν μου αρέσει, του ενδελεχούς testing. Δηλαδή, έχει πολλές επιλογές στο παιχνίδι. Πρέπει να είσαι σίγουρος ότι δεν θα σου βγάλει ένα error κάπου. Και όταν αυτό το testing το κάνεις και στα ελληνικά και στα αγγλικά και στα ισπανικά, μιλάμε ότι στο τέλος κάπως σε εισαγωγικά συχαίνεσαι το παιχνίδι. Άρα η μετάφραση δεν είναι κάτι απλό στο παιχνίδι, στο Amstrad. Αυτό τώρα ήθελα να δω, γιατί μου είπες τώρα ότι θα πρέπει να τα σταριστεί σε όλες τις γλώσσες. Ναι, γιατί μπορεί να ξεφύγει κάποιο string, φαντάζομαι, από το χώρο μνήμης για να είναι πολύ μεγάλο. Δεν είναι απλά ότι βάζουμε ένα τεξτάκι και βγαίνει έτοιμο, με την έννοια του ότι αν δεις, ας πούμε, εκεί που χάνεις, σου βγαίνει μια πρόταση και σου λέει γιατί έχασες, ας πούμε. Αυτή η πρόταση πρέπει να κεντραριστεί. Να μην είναι τέρμα αριστερά ή τέρμα δεξιά. Οπότε αυτό πρέπει να γίνει manually σε κάθε γλώσσα, γιατί δεν είναι στο ίδιο σημείο τα γράμματα. Λογικό. Ναι, οπότε έχει δουλειά. Δεν είναι ότι είναι απλά πετάμε ένα Word και το παίρνει μόνο του. Έτσι το κάνουμε, αλλά μετά θέλει πάρα πολύ manual διόρθωση. Πόση RAM είχε ο Amstrad, θύμισέ μας, γιατί είμαστε... 64 KB και 128 νομίζω, αλλά εγώ αυτό που ξέρω ως προς τις δισκέτες είναι ότι με βάση αυτά που έχω φτιάξει, 38 KB χωράει περίπου αν δεν βάλεις μουσική. Επειδή όμως η μουσική είναι απαραίτητη, για να μπορεί να υπάρχει το player που παίζει τη μουσική, κατεβαίνουμε στα 21 περίπου. Από τα 21 έχεις και κάποιο σκελετό. Οπότε ο σκελετός αυτό σου τρώει γύρω στα 6-7. Είναι δηλαδή πολύ δύσκολη διαχείριση της μνήμης σε τόσο χαμηλά πράγματα, με την έννοια του ότι, ας πούμε, αν δείτε το history, το story του παιχνιδιού, καμιά φορά και γενικώ στα ρετρό είναι λίγο, ας πούμε, απλά χαζά, κάπως έτσι να το πούμε. Αυτό συμβαίνει γιατί όταν έχεις 10 γραμμές maximum για story, δεν μπορείς να βάλεις και κάτι super wow. Πρέπει να είναι λίγο χαζό, λίγο ρετρό, κάτι τέτοιο. Είναι από design δηλαδή. Ναι. Γιατί αλλιώς θα σου μικρύνει πολύ η ιστορία. Επίσης οι εικόνες που εμένα μου αρέσει να φτιάχνουν σε basic, τρώνε και αυτές πάρα πολύ αν φτιάξεις σε basic. Γι' αυτό και στο τελευταίο δεν έχω βάλει ιδιαίτερα. Δηλαδή, ας πούμε, το αεροπλανάκι, το Amstrad είναι περίπου 4-5 KB. Μα ουσιαστικά είναι το 1/3 του παιχνιδιού αν το βάλω. Είναι πολύ. Οπότε μπορεί να μ' αρέσει, αλλά τώρα είπα να δώσω λίγο πιο πολύ βάρος
στο story για να έχει... Είχαμε ακούσει και όντως ίσχυε, δηλαδή μια μικρή κριτική ήταν ότι τα παιχνίδια ήταν κάπως μικρά και ότι μόλις κορονώσουν τέλειωνε. Οπότε τώρα στο καινούργιο που κάναμε, αφαίρεσα λίγο τις εικόνες τις πιο αυτές που τρώνε πολύ μνήμη. Και βάλεις παραπάνω text. Ναι, και επίσης κάναμε και 2 δισκέτες για να είναι ουσιαστικά το διπλάσιο. Δηλαδή το τελευταίο είναι 2 δισκέτες, αυτή τη δυνατότητα την έχουμε. Ο Ροντόλφο Σκαϊλαριάντε 2. Το 2. Ναι, από πού βγαίνει το Σκαϊλαριάντε? Τι σημαίνει, είναι κάτι σε τελικά το Λαριάντε? Όχι, είναι... τέλος πάντων αυτό έχει να κάνει λίγο ότι επειδή, ας το πούμε τέλος πάντων, πλάκα έχει. Manager, έχετε παίξει το Championship Manager? Όχι, εγώ όχι, κανείς μας. Το ξέρετε? Το ξέρω, ναι, αλλά... Ναι, δεν το έχω παίξει ούτε εγώ, αν και το... ήταν πολύ διάσημο. Ναι, σωστά. Οπότε παίζαμε manager και έπρεπε να βάλεις το όνομα του προπονητή. Οπότε επειδή άκουγα λίγο κάπως σκυλάδικα σαν μουσική, το είχα βάλει με αυτό το... Α, είναι το σκυλαριάντε, το σκυλάδικα. Α, τώρα το πιάσα. Δεν είναι το σκάι το ουρανός. Και τον είχα βάλει ότι είναι Ουρουγουάνος και κάπως έτσι έμεινε και είπα να το βάλω. Ο Ροντόλφο Σκυλάς. Ποτέ μην υποτιμάς το πόσο κάφρικο μπορεί να είναι το μυαλό κάποιου. Ποτέ. Κάπως έτσι. Για μία ακόμα φορά δεν απογοήτευσε καθόλου. Πάντως νομίζω ότι στους Ισπανούς ακούγεται ψηλό. Ναι, επειδή με ακούσει και έτσι λατίνικο. Και εγώ λέω κάτι θα σημαίνει αυτό, δεν γίνεται. Σε κάποια γλώσσα κάτι... Επειδή είναι και Ουρουγουανός και καλά ο πρωταγωνιστής, ας πούμε, βόλεψε νομίζω πολύ καλά. Πάρα πολύ. Πολύ έτσι ψαρωτικό. Ωραία. Εγώ δεν έχω άλλη ερώτηση, αλήθεια. Δεν έχει... Ναι. Δεν έχουμε και corporate ερωτήσεις. Έχεις εσύ κάτι να ρωτήσεις? Δεν υπάρχουν corporate ερωτήσεις, αλλά υπάρχουν καλλιτεχνικές ερωτήσεις αυτή τη στιγμή. Όπως για παράδειγμα, αν θες να φαντάζομαι θες να συνεχίσεις να φτιάχνεις παιχνίδια. Όσο έχουμε χρόνο, προσπαθούμε. Αν κάποια στιγμή δεν έχουμε, θα σταματήσουμε. Αλλά όσο έχουμε χρόνο και διάθεση, γιατί μας αρέσει. Μας αρέσει περισσότερο δηλαδή και η διαδικασία. Δηλαδή, εμένα πολύ μου αρέσει αυτό το ότι θα ψάξω, θα βρω πράγματα. Νιώθεις μια πολύ ωραία ικανοποίηση όταν φτιάχνεις το story. Δηλαδή, δεν είναι μόνο για τους παίκτες καλό, είναι και για εμάς καλό. Άρα η έρευνα που κάνεις και τη βάζεις οργανικά. Ναι, το πώς αυτό το τι ψάχνει κάνει. Φτιάξει story και μου αρέσει, ας πούμε. Ναι. Εντάξει, θα μου πεις πρέπει να αρέσει και στους άλλους, αλλά αρκεί κάτι στην ικανοποίηση. Καλά, ναι, αρχή έχει ο... Σίγουρα αρέσει και σε άλλους. Τώρα πόσο σε αυτό είναι μια άλλη ιστορία. Αλλά πού ήθελες να καταλήξεις με αυτό? Ήθελα να καταλήξω στο εάν υπάρχει κάποιο καινούριο παιχνίδι που μπορεί να έχεις στο μυαλό σου, in the works. Ναι, ναι. Και εάν ας πούμε αυτό θα έχει κάτι παραπάνω, γιατί μπορεί να θέλεις να προσθέσεις κάτι που δεν έχεις δοκιμάσει. Πώς γίνεις σε 3 δισκέτες, ξέρω εγώ. Ναι, μήπως είναι παραπάνω τι σκέφτεσαι, ή μήπως αλλάξει το gameplay με κάποιο τρόπο, ή μήπως βάλεις ένα τρελό story γιατί θες να δοκιμάσεις κάτι άλλο. Για Amstrad τα text adventure είναι πολύ καλή ιδέα. Είναι φοβερή πολύ ιδέα και δεν είναι μόνο για Amstrad. Αυτό αρχή. είναι που εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Θα μπορούσε πάρα πολύ όμορφα αυτό να περάσει σε web, να περάσει σε... Τώρα επειδή αυτό είναι γραμμένο σε basic Amstrad δεν είναι τόσο εύκολο πραγματιστικά να το ξεσηκώσεις. Ούτε σε web. Όχι. Ναι, δεν τα ξέρω τα προγραμματιστικά. Οπότε γι' αυτό ρωτάω. Πραγματιστικά ούτε εγώ ξέρω, να σας πω την αλήθεια. Πάντως, ναι, αλλά. Εμπιστευτείτε εμένα που ξέρω λοιπόν ότι δεν είναι εύκολο να το περάσει. Σίγουρα όμως μπορώ ας πούμε να γράψω το story να είναι έτοιμο. Γιατί υπάρχει σαν story. Δηλαδή το story υπάρχει. Άρα ας πούμε, αν κάποιος ξέρει να το κάνει και στείλω εγώ το story σε ένα Word, θεωρητικά θα είναι εύκολο. Αλλά οκ. Αλλά νομίζω ότι η ερώτηση ήταν αν ετοιμάζεις κάτι καινούριο μετά το Ροντόλφο 2 βασικά. Αυτό νομίζω ήταν το. Αυτό ήταν το βασικό και εάν θα. Τώρα που σου είπα και αυτό, εάν θα σκόπευες να το κάνεις. Έτσι να απαντήσει ένα. Ναι, ως προς το θέμα του αν ετοιμάζουμε κάτι, προς το παρόν όχι, γιατί μας ζόρισε αρκετά το τελευταίο. Με την έννοια του ότι επειδή ήταν διπλή δισκέτα, ήθελε διπλή δουλειά. Και όχι μόνο από μένα, και από το μουσικό και από τον. Και για τις εικόνες που έφτιαξε 16 εικόνες. Δηλαδή, σκεφτείτε ότι συνήθως ένα loading screen φτιάχνουν για κάθε παιχνίδι. Το εντυπωσιακό στην αρχή. Και τώρα να φτιάξεις 16 ήταν αρκετές. Οπότε, επειδή μας κούρασε λίγο, θέλουμε να κάνουμε μια αποφόρτιση και βλέπουμε τώρα αν θα βγει Ροντόλφο 3, αν θα βγει κάτι άλλο, αν δεν θα βγει τίποτα. Θα δούμε. Ανάλογα την όρεξή μας και το χρόνος. Επίσης αυτό που μου είπες, το αν προσπαθώ και νομίζω το κάνω σε ένα βαθμό, να βάζουμε λίγο και κάτι καινούριο.
όσο προχωράει. Δηλαδή, αν δεις το πρώτο, το Μπουντρούμι, ήταν αρκετά πιο απλό. Οι εικόνες ήταν τόσο καλές, αλλά ήταν και εξέλιξη, δηλαδή δεν είχε την επιλογή Use Object, το οποίο μπέρδευε λίγο το χρήστη. Οπότε να πατάει Use Object και πότε πρέπει να κάνει την επιλογή κρατώντας. Την έβγαλα γιατί έβλεπα ότι δεν δούλευε πάρα πολύ αυτό. Επίσης, ας πούμε το bonus που βγάζουμε στο Ροντόλφο, που βασικά ουσιαστικά είναι το Hat Chaser, με την έννοια είναι το ίδιο σκελετός του παιχνιδιού, απλά δεν κυνηγάς καρδιές, κυνηγάς να διαφύγεις από ένα δωμάτιο. Σε κυνηγάνε. Και έχει και τα αντίστοιχα λίγο γραφικά, δηλαδή στο ένα έχει κάτι λες και σε πυραμίδα, κάτι σαν ιερογλυφικά, ενώ το 2 τώρα είσαι κάπως στην Παταγωνία, αλλά ο σκελετός είναι ίδιος. Στο 2 τώρα πρόσθεσα, εκτός από το να σε κυνηγάνε τα δύο κακά ανθρωπάκια, και 2 βομβάκια, τα οποία είναι σταθερά και ενεργοποιούνται είτε κυκλικά είτε δεξιά-αριστερά, το οποίο αλλάζει πολύ το παιχνίδι, γιατί δεν είναι απλά να τους διαφύγω, που αν δεις πως ας πούμε αντιλαμβάνονται μπορείς να τους ξεφύγεις, αλλά έχεις και τα βομβάκια, οπότε αλλάζει τελείως το gameplay. Αλλά και στα text adventures, δηλαδή έχουμε προσθέσει λίγο παραπάνω υποδωμάτια, να το πω απλά, δηλαδή πας ας πούμε στην Ισπανία ή στην Παταγωνία παράδειγμα. Συνήθως στα παλιότερα ήταν μόνο 4 επιλογές, τώρα σου έχει εκεί που είσαι στην Παταγωνία να πας και κάπου αλλού μέσα στην Παταγωνία, που μένει η ίδια εικόνα, αλλά είναι σαν να έχει ένα δωμάτιο παραπάνω. Αυτό το πετύχαμε γιατί αφαίρεσα από τη μνήμη και έτσι έχει γίνει πολύ πιο πλούσιο νομίζω το story. Τέλεια. Πολύ ωραία. Κάτι άλλο? Τίποτα. Μετά είναι αυτό το πόσο έχει καλυφθεί αυτή η ερώτηση. Το ότι ουσιαστικά θέλει να δείξει με τα παιχνίδια. Που είπαμε είναι η έρευνα. Εντάξει, σε αυτό επειδή ας πούμε έχω βάλει και ένα ιστορικό στοιχείο ας πούμε, στα 2 τελευταία, ότι αφιερώνεται σε κάποια πράγματα, κάποια γεγονότα, κάποιους ανθρώπους, γιατί νομίζω καλό είναι ότι εντάξει, δεν θέλω το παιχνίδι να είναι ιστορικό, γιατί έτσι δεν θα παιχτεί εύκολα αν είναι αμιγώς ιστορικό, αλλά να μπορεί να τραβήξει λίγο το ενδιαφέρον κάποιου, ώστε 1 στους 10 ας πούμε μπορεί να πει ότι τι έγινε τότε, τι είχε γίνει. Και έχω και κάποια link στο manual, ώστε αν θέλει να μάθει. Δεν είναι προφανώς υποχρεωτικό, αλλά πιστεύω ότι ένα ποσοστό αυτών που θα το παίξουν θα θέλουν να μάθουν για αυτά τα γεγονότα. Ας πούμε στο Ροντόλφο το 1 είναι αφιερωμένο στις μητέρες της πλατείας του Μαΐου στην Αργεντινή, το οποίο δεν θέλω να επεκταθώ, αλλά ας πούμε είναι περίπου 30.000 άτομα που λόγω της Χούντας εξαφανίστηκαν, ουσιαστικά σκοτώθηκαν και δεν βρέθηκαν ποτέ. Τώρα περάσω και το hint ότι αν κάποιος θέλει, ας ψάξει λίγο τα γεγονότα αυτά. Χτίζει το story κάπως από αυτό. Αυτό είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον βασικά. Αυτό μου αρέσει πάρα πολύ. Γιατί έτσι βάζει τον πραγματικό κόσμο μέσα από το και παιχνιδοποιεί λίγο τον κόσμο. Οπότε μαθαίνεις και μπορεί να μάθεις 5 πράγματα παραπάνω. Ναι, δεν είναι τόσο ότι θα μάθεις, είναι ότι προσπαθεί να σου δώσει λίγο την όρεξη για να μάθεις. Ναι, αυτό. Δεν θα μάθεις το παιχνίδι, αλλά να σου βάλει λίγο αυτό, το να σου τριβελίζει λίγο το μυαλό, ότι μα τι έγινε εκεί, ας ψάξω λίγο, ας το χτυπήσω στο Google, ας δω τα ντοκιμαντέρ, κάτι τέτοιο. Να μάθεις και κάτι παραπάνω, να σου δώσει δηλαδή αυτή τη διάθεση, την αρχική που χρειάζεται. Τέλεια. Πότε, να κάνουμε κλείσιμο? Και την τελευταία ερώτηση δεν κάνετε συνήθως νομίζω, αλλά δεν ξέρω αν είναι. Ναι, αυτό το πάμε να κάνουμε το κλείσιμο τώρα ακριβώς. Ναι. Οπότε κλείνοντας, τι θα έλεγες σε έναν καινούριο developer ή κάποιον που θέλει να φτιάξει παιχνίδια? Ναι. Επειδή εσύ ασχολείσαι με κάτι πολύ ιδιαίτερο. Επίσης, τι θα έλεγες σε κάποιον που σκέφτεται να παίξει τα παιχνίδια σου που έχει Amstrad ή που παίζει Amstrad Simulator ή που ενδιαφέρεται για τον Amstrad τέλος πάντων? Ωραία. Λοιπόν, ας πούμε, καταρχήν να σας πω ότι η ερώτηση είναι στημένη γιατί την ξέρουμε ότι την κάνετε κάθε φορά. Καλά, ναι, εντάξει. Είμαστε λίγο προβλέψιμοι, αλλά ναι, είναι. Εντάξει, το θεωρούμε σημαντική ερώτηση. Είναι σημαντικό. Είναι σημαντική, όχι, πλάκα κάνω. Αυτό που θα έλεγα είναι ότι καλό είναι όταν ξεκινάει κάποιος να φτιάξει κάτι, να μην ξεκινάει με ένα μεγαλεπίβολο σχέδιο. Θα φτιάξω κάτι, ας πούμε, πάρα πολύ wow, που στο τέλος δεν θα μπορέσει να το δημιουργήσει. Δηλαδή, ας ξεκινάει με ένα στόχο απλό, ο οποίος όμως δεν σημαίνει ότι. Δηλαδή, η διασκέδαση, πιστεύω ότι στα ρετρό παιχνίδια αυτό το δείχνουν.
Για να διασκεδάσει ένας παίκτης δεν χρειάζεται ούτε τέλεια γραφικά, ούτε τέλειο ήχο, ούτε μπορεί με μια απλή ωραία ιδέα να δώσει διασκέδαση. Οπότε χρειάζεται να φτιάξει κάτι απλό, το οποίο μπορεί να το φτιάξει και απλά μετά να προσθέσει διάφορα μικρά χαρακτηριστικά τα οποία θα το κάνουν ωραίο και να μπορεί να δώσει έτσι διασκέδαση στον παίκτη. Δεν χρειάζεται να ψάχνεις να βρεις τα τέλεια γραφικά. Μπορεί να μην είσαι σε στάδιο, ας πούμε, να τα φτιάξεις, δεν πειράζει. Βάλε κάποια άλλα στοιχεία. Δηλαδή αυτό νομίζω είναι αρκετά σημαντικό περισσότερο. Μάλιστα. Πιστεύω. Και από εκεί και πέρα να έχει όσο μπορεί καλή συνεργασία με τους συνεργάτες, γιατί παίζει πολύ ρόλο αυτό, θεωρώ. Εντάξει, προφανώς όταν μιλάμε για σύγχρονα παιχνίδια είναι διαφορετικά. Εμείς λόγω του ότι είναι όλα, ας πούμε, δωρεάν και σαν χόμπι, εννοείται ότι δεν μπορώ να πιέσω εγώ κάποιο συνεργάτη ότι το θέλω τώρα. Είναι ο καθένας όποτε έχει το χρόνο σαν διασκέδαση. Αλλά ναι, κάπως δεν είναι πάντα. Ήθελα να προσθέσω τώρα, αυτό που μου ήρθε, είναι λίγο άσχετο, δεν ξέρω αν... Πες το. Μου ήρθε λίγο από τη συζήτηση ότι είναι δύσκολο η δημιουργικότητα και η φαντασία που απαιτεί ένα παιχνίδι. Εμείς, ας πούμε, το κάνουμε από χόμπι, μπορεί να μας έρθει. Και είχα διαβάσει και ένα βιβλίο, θυμάμαι, ο Μάρξ το Φάδικο νομίζω, το οποίο περιέγραφε τις συνθήκες των ανθρώπων που δημιουργούν παιχνίδια. Και έλεγε ότι είναι αρκετά δύσκολο, η φαντασία είναι κάτι που σου έρχεται κάπως σχετικά αυθόρμητα. Είναι δύσκολο να πει σε κάποιον ότι αύριο θα κάτσεις να σκεφτείς και θα μου φτιάξει το τέλειο story. Δεν έχει έμπνευση αύριο ο άνθρωπος. Πώς θα του έρθει? Και αυτό είναι, δηλαδή πρέπει να είσαι κάπως ελεύθερος για να έχεις δημιουργικότητα και φαντασία. Όταν πέσουμε στα deadlines είναι ζώρικο να μπορέσει να βγάλεις κάτι καλό. Μπορεί να βγάλεις κάτι τετριμένο βασιζόμενο σε προηγούμενα ή αντίγραφα ή ιδεών άλλων. Δεν θα είναι κάτι πρωτότυπο, ναι. Όχι, σημαντικό. Και για το δεύτερο σκύλος που ρώτησε, Σπύρο, νομίζω για το... Ναι, αν κάποιος έχει Amstrad και τον ενδιαφέρει, το να κατεβάσεις τον emulator είναι σχετικά απλό αν έχεις υπολογιστή. Βρίσκεις το DSK, το φορτώνεις, έχω και ένα βιντεάκι με κάποιες οδηγίες. Το βασικό είναι να θυμάσαι ότι τα εισαγωγικά μετά το run είναι το shift και 2, γιατί εκεί μην να κολλήσουν πολύ. Έτσι βγαίνουν τα εισαγωγικά για να τρέχει. Γιατί αλλιώς θα ψάχνεις τα εισαγωγικά 10 ώρες. Δεν είναι στο άλλο. Και μπορεί να παίξει ό,τι θέλει και αν θέλει να μας στείλει και σχόλια. Εμείς πάντα είμαστε ανοιχτοί γιατί προφανώς δεν είναι όλα τέλεια. Στο να πάρουμε και ιδέες, κριτική, οτιδήποτε. Ποιο παιχνίδι από αυτά που έχεις φτιάξει θα πρότεινες με μεγάλη αυτοπεποίθηση για κάποιον που λέει να παίξω κάτι σε Amstrad, να θυμηθώ και να νιώσω ρέτρο, ας πούμε, αλλά κατά τα άλλα δεν ξέρει από Amstrad? Κοιτάξτε, είναι λίγο, μιλάμε για text adventure ή όχι? Γιατί αυτό είναι λίγο μπέρδεμα. Εγώ θα έλεγα τα text, τα άλλα είναι λίγο πιο normal. Τα text είναι πιο ιδιαίτερα, έχεις υπόθεση, έχεις τέτοια, εγώ τα θεωρώ πιο κατάλληλους υποψήφιους. Στα text νομίζω ότι το τελευταίο που φτιάξαμε είναι το καλύτερο. Αν κάποιος δηλαδή ενδιαφέρεται για text, το τελευταίο που φτιάξαμε είναι το καλύτερο. Γιατί το part 1 είναι λίγο πιο εύκολο σχετικά, ενώ το part 2 δυσκολεύει αρκετά. Αλλά υποτίθεται ότι σε έχει κάπως τράφηξει το part 1 για να συνεχίσει το part 2. Οπότε νομίζω ότι το part 1 του καινούριου είναι κάπως σχετικά πιο εύκολο για να μπει, αν θέλεις, το κλίμα. Ωραία. Οπότε να σας ευχαριστήσω για τον χρόνο σου. Εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση και για τη δουλειά σας. Συγχαρητήρια και συνεχίστε να το κάνετε. Νομίζω και εσείς από χώρο το κάνετε κάπου. Ναι. Δεν παίζει. Δεν υπάρχει άλλο πράγμα. Ναι, αυτό. Οπότε τουλάχιστον όμως έτσι το χαίρεστε. Δηλαδή και τα βίντεο που έχουν διαφημίσεις, νομίζω ότι το YouTube δίνει, ξέρω εγώ, πάνω από... Τι να βγάζει, 10 λεπτά το κάθε βίντεο, ξέρω εγώ, γιατί γελία ποσά. Δεν πειράζει όμως. Νομίζω ότι η αγνότητα αυτή που υπάρχει στο ότι το κάνουμε γιατί μας αρέσει, θα χαλούσε αν βγάζαμε, αν κυνηγούσαμε ένα ποσό το οποίο έτσι κι αλλιώς σίγουρα δεν θα μας έφτανε. Όχι, συμφωνώ. Και εμείς ο λόγος που θέλαμε να κάνουμε τη συνέντευξη αυτή είναι γιατί θέλουμε να δείξουμε ότι δεν είναι μόνο game development το ανοίγω μια εταιρεία, κάνω κάτι στη Unity, ας πούμε.
Αλλά game development είναι. Θα μπορούσε να είναι χόμπι. Ακόμα και αυτό. Κάνω κάτι στον Amsterdam με Basic. Είναι εξίσου. Αν μπορεί κάποιος να πάρει χαρά και να περάσει κάποιες ευχάριστες ώρες με αυτό, είναι εξίσου. Game development. Μου έχεις μια ιδέα. Επειδή έχει τα κοροναγράμματα και είναι και τον μπαρμπούτι και είναι. Ξεσκέφτηκα τόσο πολύ αυτό το ότι κάποιος μπορεί να έχει ένα emulator στο κινητό, ξέρω εγώ, και να το ξεκινάει. Πάλι με το κινητό εσύ. Είναι Amstrad. Είναι παιδί μου, κάποιοι έχουν διαφωνία, κοροναγράμματα επί τόπου, ξέρεις, δεν ξέρω, μου ήρθε πολύ. Οκ, λοιπόν. Για κινητό είναι δύσκολο, νομίζω υπάρχουν κάποιοι. Υπάρχουν ιδιαίτερα Amstrad για κινητό, ναι, αλλά είναι πακέτο να τους χρησιμοποιήσεις. Και επίσης τα παιχνίδια δεν είναι προσαρμοσμένα στο να τα κάνεις με κινητό. Δηλαδή θέλουν πληκτρολόγια, θέλουν joystick. Ναι, δεν γίνεται. Μάλλον γίνεται, αλλά πολύ δύσκολα. Ναι, αυτό. Λοιπόν, γεια σου, γεια σας, καλησπέρα, καληνύχτα, καλημέρα. Καληνότσες. Και όσοι μας βλέπουν, να είστε καλά.